να σε πληρώσει κάποιος επιχειρηματίας, πάει στο κατάστημα του ανταγωνιστή και βλέπει μόνος του. Τι μπορείς να προσφέρεις εσύ με την έρευνα, δηλαδή? Έλα να σου πω. 3 είναι τα βήματα. Πρώτο, συστηματική παρακολούθηση σε διάφορες όμως χρονικές στιγμές. Δεν μπορεί ένας επιχειρηματίας να πηγαίνει αυτός σε όλα τα καταστήματα του ανταγωνισμού, οποιασδήποτε ώρες, διαφορετικές ώρες, ώρες αιχμής, Σαββατοκύριακα, ώρες πιο χαλαρές, για να έχει μια ευρύτερη εικόνα. Εμείς μπορούμε να το καταφέρουμε αυτό και να έχουμε μια ολοκληρωμένη και συστηματική παρακολούθηση των καταστημάτων του ανταγωνισμού. Δεύτερο βήμα, η συλλογή από πολλαπλά καταστήματα. Άρα, εμείς τι μπορούμε να προσφέρουμε? Να παρακολουθούμε τα καταστήματα του ανταγωνισμού, όχι μόνο ενός ανταγωνιστή, περισσότερων, ώστε να έχουμε μια πιο σφαιρική άποψη γενικά για τον χάρτη στον ανταγωνισμό μας. Τρίτο, λεπτομερής καταγραφή και ανάλυση. Στόχος μας είναι δηλαδή στο τέλος να πάρει ο επιχειρηματίας ένα παραδοτέο, στο οποίο θα έχουμε αναλυτικά όλα τα αποτελέσματα από όλο τον ανταγωνισμό, να έχει τις τάσεις και τις προτάσεις και να είμαστε χέρι-χέρι στο να κατανοήσει πλήρως τι στρατηγικές θα ακολουθήσει και γιατί με βάση τα δεδομένα. Άρα η απάντηση στο ερώτημά σου είναι ότι η ποιότητα εδώ είναι η βασική διαφορά. Είμαστε δίπλα στο να στήσουμε μαζί τη στρατηγική, να μην πάρεις απλά αποτελέσματα και να στηθεί η στρατηγική η κατάλληλη που πρέπει να ακολουθήσουμε.